Της έχει ένα τραγούδι έτοιμο γραμμένο για την Άνση. Στα μέτρα της. Κομμένο και ραμμένο. Κομμένο και ραμμένο το σουξέ. Ναταλία μου, ένα πράγμα πες μου. Όπως σκέφτηκες για το Τζαλίκι, λέμε τώρα ότι το σκέφτηκες για το Τζαλίκι, γιατί μπορεί να το σκέφτηκες για άλλον άντρα. Δεν θα το συζητήσουμε αυτό, αλλά ο Τζαλίκης το είπε και το υποστήριξε πάρα πολύ σωστά τον πρόσεχο, τον άντρα το σωστό. Για την Άνση, τι θα έβαζες? Θα έγραφα κάτι για μια γυναίκα που έχει το χάρισμα να τηγανίζει τους άντρες αμπέστροφες, γιατί τέτοια θέλετε. Όχι, αγάπη μου. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς. Τα θύματα που έχουν χαλάσει την πιάτσα. Ας το στείλω κάτω που θα με απειλήσει εμένα με το στυλό. Λοιπόν, οι 9 στους 10 άντρες θέλουν τηγάνισμα σε σιγανή φωτιά με λίγο λάδι. Η κυρία Αλεξιάδου αυτό το κάνει πολύ καλά και πολύ σωστά και μαγκιά της. Και θέλει τραγούδια τέτοια, για γυναίκα δηλαδή η οποία ξέρει το έτσι το ξέρει καλά. Εντάξει, θα γράψουμε κι εμείς το Λιανό, το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται να τελειώσουμε. Να δες. Εγώ δεν εννοούσα το Λιανό βέβαια. Εγώ γενικά μιλάω, παράδειγμα πήρα το Λιανό. Και να σου πω και κάτι άλλο. Το πας από εδώ, το πας από εκεί, όλο στο Λιανό το φέρνει. Όχι αυτό το γιαούρτι! Θέλω να πω κάτι. Όχι τι πάμε Θέλω γενικά. Κανένας άντρας που δεν θέλει να τηγανιστεί, δεν τηγανίζεται. Συμφωνώ και σε αυτό. Τα θέλει ο ποπός τους, μιας και είμαστε πρωινή εκπομπή. Όταν όμως τους χάνουνε τους άντρες, τρέχουν από πίσω σαν τα σκυλάκια. Θα πω κι εγώ. Ποιος τρέχει? Θα το δείξει. Τρέξαμε κύριε Πρόεδρε. Θα το δείξει η ιστορία. Δεν τρέξαμε κύριε Και Πρόεδρε. εσύ δεν κάνει δηλαδή, έτσι. Άντε τώρα. Κοίταξε, εσύ επέλεξες να κλειστείς τον εαυτό σου και να μην δώσεις δικαίωμα σε Εγώ μιλάω με κανέναν. εσάς κύριε Μανεγάκη μόνο. Μας είπε στο χθεσινό επεισόδιο ότι θα κάνει ένα ντουέτο με τη Χρυσάνθη στον τελικό. Και τον Γιώργο Χρήστου. Όχι, αυτό είναι το τελικό. για το CD. Με τον Γιώργο έχουμε κάνει duetto στο δίσκο του Γιώργου. Πώς φάνηκε Γιώργος? Δεν τον γνώρισα. Δεν τραγουδήσατε μαζί? Πήγες εσύ άλλη ώρα στο ούτε και... Πήγα άλλη ώρα γιατί αρχικά δεν ήταν ντουέτο το τραγούδι, ήταν να το πει μόνο ο Γιώργος και στην πορεία προέκυψε να γίνει ντουέτο. Οπότε το είχε γράψει ήδη ο Γιώργος και εγώ τραγούδισα το άλλο μισό. Οπότε Κατάλαβα. δεν έχουμε γνωριστεί ακόμα. Καλά πήγαινε μια Πολύ γλυκό παιδί είναι ο Γιώργος. Εγώ είμαι το άλλο μισό.